είστε τολμηροί σαν τον παγάσα Ιωάννη και ζήστε στο φεγγάρι. Ο μικρός Ιωάννης γύριζε χαρούμενος στο σπίτι του στη Λούτσα, όταν ξαφνικά μια δέσμη φωτός τον ρούφηξε και τον πήρε μέσα σε ένα διαστημικό σκάφος και κανείς δεν τον ξαναείδε μετά. Μετά από κάποιες ώρες εγκαταλείφθηκε στο φεγγάρι, μόνο σαν ξεζουμισμένο λεμόνι. Μετά από λίγη ώρα ξύπνησε και είδε ένα διαστημικό Airbnb. Περίεργος άνοιξε την πόρτα και αποφάσισε να το κάνει το νέο του σπίτι. Ο μικρός Τσόβλανος χρησιμοποίησε γαλβανισμένο χάλιβα για να δημιουργήσει ένα πλαίσιο κρεβατιού και το στερέωσε σταθερά με βίδες δανεισμένες από εξωγήινα όντα. Το τύλιξε με ανθεκτικούς ξύλινους καπλαμάδες και πρόσθεσε ένα μαλακό στρώμα με μαξιλάρια τείχου για άνεση. Έφτιαξε ένα ντουλάπι κομοδίνου για τους μαγικούς κρυστάλλους και τα βιβλία του με διακόπτη και πρίζα για να φορτίζει το iPhone 3 του. Κάτω από το κρεβάτι έφτιαξε μια μεγάλη ντουλάπα για τις chic ενδύσεις του. Κρεμάστρα για καθημερινή χρήση και συρτάρια για εσώρουχα. Κράτησε μια θήκη για τη διαστημική του στολή στα δεξιά περιοχή. Ο Αλιτάμπουρας εγκατέστησε ένα μπάνιο με γυάλινους τοίχους, θερμενόμενο ντους και επιτύχια σκύπιντη τουαλέτα για πολυτελή πρωινά κοντά στο παράθυρο. Έστησε ένα τραπέζι σε σχήμα λάμδα με περιστρεφόμενη καρέκλα και φορητό υπολογιστή που χρησιμεύει ως γραφείο και τραπεζαρία με όμορφη θέα. Ο μικρός Ιωάννης πρόσθεσε μια μεγάλη τηλεόραση για το PlayStation 5 και το Xbox του για ψυχαγωγικά απογεύματα, παίζοντας ντουο στο Fortnite. Στο άνετο διαστημικό Airbnb του, ο μικρός Ιωάννης ζει άνετα κάθε μέρα με όλες τις απαραίτητες ανέσεις και άπιαστη πολυτέλεια.